το βιβλιαράκι που πετάξαμε και πριν. Το ομοιρού. Δεν θα αργήσει, θα διαλυθεί, θα φάγει και ένα σουτ, παίξαμε και λίγο βόλεϊ, όσο να είναι, εντάξει. Θα φάει άλλη μια βολή τώρα, δεν είμαστε πολύ ψηλά, είμαστε εντάξει, τον τρίτο βολή. Από τον τρίτο θα πέσει το καψιό, θα πάρει. Λοιπόν, περίμενε, un momento. Ζαράκι κάτω από το Δεν γίνει από εδώ. Ζαράκι. Λοιπόν, θα μας δουν από κάτω, αλλά πώς το λέω. Δεν πειράζει, ας από κάτω, θέλω το έλα. Όχι από κάτω ρε. Το βλέπεις, το βλέπεις. Σκάσι μου. Το μανιτάρι, κατά πώς. Χαμός. Λοιπόν, τώρα σε πιο κοντινή λήψη.